Οχ, ποιος είναι αυτός που παίρνει? Ναι, βλέπεις τη σκιά μου. Είπα να σε φέρω μία χειμωνιάτικη βόλτα στην άδεια παραλία με φόντο το καράβι που πάει Άνδρο, Τίνο, Μύκονο. Και εγώ αυτό παίρνω καμιά φορά το καλοκαίρι για να πάω στην Τίνο. Αλλά θα σου πω μια άλλη φορά. Τώρα θα γυρίσω από εδώ και θα γυρίσω κάμερα για να με βλέπεις, ελπίζοντας ότι το μικρόφωνο πιάνει τη φωνή μου αλλά δεν πιάνει τον αέρα. Σήμερα πρώτη μέρα που δεν έχω μαθήματα. Τι λέω, έχω το βράδυ, ναι, έχω 8 το βράδυ διαδικτυακό. Εντάξει, τέλος πάντων, που δεν έχω τρέξιμο εκτός σπιτιού. Και βγήκα για 2 λίγες μικρές προμήθειες. Πήγα και φαρμακείο. Δεν έκανα συναλλαγή, άλλη φορά. Γιατί δεν νομίζω ότι εκεί θα μ' αφήναν. Το αεροπλάνο, όπως πάντα, από πάνω το κεφάλι μου, ναι. Τα αεροπλάνα, κάποιο σημάδι, κάτι θέλει να μου πει. Δεν τα γλιτώνω. Και ήρθα εδώ να σου κάνω ένα βίντεο χειμερινό. Παγώνω λίγο, εδώ πέρα έχει λίγο κρύο. Και ήθελα να σου πω ότι είμαι τόσο κουρασμένη που θα ήθελα να μην μιλάω καν. Απλά να ταινίζω, να βλέπω τη θάλασσα. Και να κάθομαι εδώ στο παγκάκι. Κοίτα εδώ το παγκάκι. Να το. Εδώ. Και ναι, να μην μιλάω, να μην λέω τίποτα. Και να αγναντεύω. Το ξέρεις το ρήμα αγναντεύω? Βλέπω πέρα, θαυμάζω τη θέα, χαλαρώνω. Και βασικά βλέπω, αγναντεύω. Ήθελα λοιπόν να σου πω ότι είμαι τόσο κουρασμένη αυτές τις μέρες που σκέφτηκα να σου πω κάποια επίθετα στα ελληνικά για να μάθεις τους διάφορους τρόπους που λέμε στα ελληνικά ότι είμαι κουρασμένη, είμαι κουρασμένος. Κάτι που είμαι σίγουρη ότι έχεις πει και εσύ στη ζωή σου αρκετές φορές. Γιατί ζωή χωρίς κούραση δεν υπάρχει. Και πες μου στα σχόλια αν και εσύ κουράζεσαι στη δουλειά σου, στο τρέξιμο που έχεις να κάνεις, στην κίνηση, παιδιά. Τι είναι αυτό το πράγμα αυτές τις μέρες? Η κίνηση είναι απερίγραπτη, απερίγραπτη. Δεν έχω ξαναζήσει, τόσα χρόνια κάνω αυτή τη δουλειά και είμαι στους δρόμους. Τέτοια κίνηση δεν έχω ξαναζήσει. Τώρα πριν τα Χριστούγεννα, πού πάνε όλοι? Και ξέρεις πόσο κουραστικό είναι να οδηγείς, δηλαδή μια απόσταση 25 λεπτών να την κάνεις 1 ώρα, μετά αλλού να πας, άλλη τόσο, άλλο τόσο και άλλο τόσο. Δεν μπορείς. Κουράζεσαι μόνο που οδηγείς και γυρνάς στο σπίτι εξουθενωμένος, εξουθενωμένη, συνώνυμο του κουρασμένος, κουρασμένη. Γυρνάς στο σπίτι, ας περπατάω και λίγο, γυρνάς στο σπίτι και είσαι ξεθεωμένος, ξεθεωμένη. Και αυτό συνώνυμο σημαίνει πάρα πολύ κουρασμένος. Πεθαμένος, από το ρήμα πεθαίνω. Είμαι σίγουρη ότι το λες και εσύ στη γλώσσα σου. Για πες μου στα σχόλια, λες έχω πεθάνει από κούραση? Ενώ το ρήμα πεθαίνω σας το έχω εξηγήσει και σε προηγούμενο βίντεο, εδώ πέρα θα το δεις. Πότε συμβαίνει? Εγκαταλείπω τον πλανήτη αυτό για πάντα. Όχι με το σώμα μου. Πάλι ωραία ξεκινάω το βίντεο, ναι, ωραία. Ή ας πούμε,
Για να δω. Ωραία το μικρόφωνο, το έχω, για να δούμε. Προστατευμένο. Ή να σου πω άλλο ένα ρήμα, μάλλον άλλο ένα, να σου πω άλλο ένα επίθετο. Το επίθετο, κόλλησα, εξαντλημένος, εξαντλώ, εξάντληση. Τι είναι η εξάντληση, ξέρεις? Η εξάντληση είναι, η εξάντληση, ας πούμε, εξαντλώ πηγές, ας πούμε, εξαντλείται το πετρέλαιο, τελειώνει, έχεις την ίδια λέξη και στη γλώσσα σου. Και εξαντλώ τον εαυτό μου, σημαίνει ότι κουράζομαι πάρα πολύ. Ότι τελειώνω και τις τελευταίες δυνάμεις που μου έχουν μείνει. Αυτό σημαίνει εξαντλημένος, εξαντλημένη. Καταπονημένος, καταπονημένη. Βέβαια, καταπονούμε, το ρήμα σημαίνει ότι δημιουργώ πόνο στον εαυτό μου επειδή κάνω μια σκληρή εργασία, κουβαλάω κτλ. Ποιο άλλο επίθετο να σου πω που χρησιμοποιούμε πάρα πολύ? Σου είπα τα πιο βασικά που στα λέω σίγουρα τα χρησιμοποιούμε 100%. Να σου πω επίσης το επίθετο σκρεθεωμένος, ψόφιος. Το ρήμα ψοφάω το λέμε για τα ζώα. Ένα ζώο που ψοφάει, δηλαδή που πεθαίνει. Και λέμε ψόφισα σήμερα στην κούραση. Ψόφιος, ψόφια, είμαι ψόφια. Ό,τι σου λέω σήμερα τα χρησιμοποιούμε πάρα πολύ στα ελληνικά. Δεν είναι, παρόλο που κάποιες προέρχονται από τα αρχαία, δεν είναι κάτι που δεν λέγεται, τις λέμε και καθημερινά μη σου πω. Οπότε χρησιμοποίησέ τες κι εσύ. Τι άλλο να σου πω. Τώρα θα σου πω μία έκφραση που είναι λίγο πιο, ας πούμε, οικία. Δεν τη λέμε τώρα, δεν θα πάμε να την πούμε επίσημα σε έναν άνθρωπο που είναι ο καθηγητής μας στο πανεπιστήμιο, ας πούμε. Τάπεξα από την κούραση. Τάπεξα σήμερα. Τα έπαιξα με το ρήμα παίζω, που σημαίνει ότι κλάταρα. Να και άλλο ένα. Από τα γαλλικά εκλατέ βέβαια, δεν είναι ελληνικό. Κλάταρα, ή μάλλον τα λατινικά, ναι. Που σημαίνει ότι δεν έχω πια ενέργεια, τελείωσε. Κλάταρα, τελείως. Είμαι κλαταρισμένος, είμαι κλαταρισμένη. Ναι, πιο πολύ λέμε το ρήμα κλάταρα. Κράτα αυτό, γιατί λέγεται όντως πραγματικά πάρα πολύ. Βέβαια, αν έχεις και εσύ να μου προτείνεις, αν είσαι ξένος ή Έλληνας του εξωτερικού και έχεις στο μυαλό σου κάτι άλλο από τη δική σου γλώσσα που θα ήθελες να σου πω στα σχόλια, πώς το λέμε στα ελληνικά, πάντα σε σχέση με την κούραση, ότι είμαι πεθαμένος, κουρασμένος, εξοντωμένος, εξοντώθηκα, να το, εξοντωμένος, εξοντωμένη, εξοντώθηκα, πιο πολύ λέμε το ρήμα, που σημαίνει ότι αποτελειώθηκα. Όχι μόνο δεν μου μένει παρά μικρή ενέργεια, έχω πεθαμένος, είμαι νεκρός. Και αυτό το λέμε. Είμαι νεκρός παρόλο που είναι μακάβριο, γιατί νεκρός είναι κάποιος που έχει φύγει από τη ζωή και ωραία πράγματα πάλι. Σημαίνει ότι ναι, είμαι πεθαμένος, πάρα πολύ κουρασμένος. Μηδέν ενέργεια. Τι άλλο να σου πω, ναι, γράψε μου στα σχόλια και αν είσαι συμπατριώτης μου, αν είσαι Έλληνας, πες μου μήπως ξέχασα κάποιο επίθετο να το πούμε στα σχόλια ή να το πω σε ένα επόμενο βίντεο. Πάντως σίγουρα εδώ σου είπα τα πιο βασικά και που λέμε καθημερινά. Αυτά, δεν θα το κρατήσω πολύ αυτό το βίντεο και επίσης πρέπει να πάρω αυτό το stick γιατί και κουράζεται και το χέρι μου και δεν είναι και πρακτικό και να το βλέπεις και εσύ να κουνιέται συνέχεια. Οπότε θα σε δώσω ένα επόμενο βίντεο και σίγουρα θα πάμε σε κάποια αγορά Χριστουγέννων για να δούμε τώρα πώς θα τα καταφέρω. Και θέλω επίσης να σου κάνω και ένα κοινωνικό θέμα. Στο λέω ήδη, για την υπερκατανάλωση. Καθότι δεν ξέρω αν παρατηρείς, όλη αυτή η κίνηση στον δρόμο αυτές τις μέρες, που είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι τον προηγούμενο μήνα τουλάχιστον, είναι γιατί πολλοί κόσμος πάει ετοιμασίες, ψώνια, δώρα.
Δώρα που πολλές φορές είναι και άχρηστα. Ναι. Γιατί πολλές φορές δεν είναι κάτι που παίρνουμε στον άλλον πιο προσωπικό επειδή είναι γενέθλια ή γιορτή, αλλά είναι δώρα έτσι Χριστουγέννων, διακοσμητικά, ξέρω εγώ. Αλλά το αφήνω για ένα άλλο βίντεο, γιατί θα ήθελα πολύ να σου μιλήσω για αυτή την υπερκατανάλωση που για μένα, και κυρίως όταν βλέπεις πόσο μιζέρια, πόσο πόνος, πόση πείνα υπάρχει στον κόσμο, είναι υπερβολική και νομίζω ότι έχουμε φτάσει σε σημείο που η ανθρωπότητα θα πρέπει λίγο να αλλάξει συνήθειες. Αυτά, αλλά θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Σε αφήνω εδώ με αυτή την ωραία θέα και δεν σου λέω ακόμα καλά Χριστούγεννα. Όχι. Τα λέμε.